Τι είναι αγάπη? Αγάπη είναι να μην φοβάσαι τίποτα. Να νιώθεις ελεύθερος. Αγάπη σημαίνει αποδοχή. Αγάπη είναι τα πάντα. Η αγάπη είναι κάτι πάρα πολύ καθαρό. Συναισθήματα. Απέραντα συναισθήματα. Όλα είναι ζωή. Όλα είναι αγάπη. Αγάπη είναι να δέχεσαι, να αποδέχεσαι, να ακούς, να στηρίζεις. Αγάπη είναι να αφήνεις την αδελφή ψυχή σου να πετάξει ελεύθερη. Το έχει όση ανάγκη το έχεις κι εσύ. Να μοιράζεσαι τη ζωή σου με όποιον αγαπάς. Να δέχεσαι. Αγάπη είναι να αγκαλιάζεις τους γύρω σου. Να βάζεις τον εαυτό σου στη θέση του άλλου. Να καθοδηγείς, να καθοδηγείσαι. Να νοιάζεσαι, να σε νοιάζονται. Αγάπη είναι ζωή. Αγάπη είναι να μοιράζεσαι χωρίς να σκέφτεσαι. Τη ζωή σου, την ψυχή σου. Να νιώθεις ότι είσαι ολοκληρωμένος. Ολοκληρωμένη. Να γεμίζει η μέρα σου χρώματα και ο κόσμος σου. Να νιώθεις χαρούμενος. Χαρούμενη, χωρίς κανένα απολύτως λόγο. Να ζηλεύεις. Να τον ζητάς ή να την ζητάς. Να αμφιβάλλεις. Η αγάπη δεν βλέπει χρώμα. Δεν βλέπει φίλο. Δεν βλέπει ηλικία. Η αγάπη δεν μπαίνει σε καλούπια. Αγάπη είναι όσα νιώθεις εσύ. Για σένα. Να νιώθεις και να ζεις ό,τι θες εσύ. Ό,τι ζητάς εσύ. Ό,τι είσαι εσύ. Να είσαι εσύ. Γιατί πρέπει να τα αλλάζουμε όλα? Αγάπη είναι η αποδοχή της διαφορετικότητας. Η αγάπη δεν έχει 2 μέτρα και 2 σταθμά. Μας κάνει ίσους. Είναι ισότητα. Σ' αγαπώ. Γιατί το αξίζεις. Γιατί το θέλω. Στο τέλος της ταινίας, είμαστε όλοι άνθρωποι και όλοι έχουμε φτιαχτεί από την ίδια πρώτη ύλη. Gay, straight, ντόπιος ή ξένος. Ίδιος μαζί μου ή διαφορετικός, σ' αγαπώ. Απλά σ' αγαπώ. Doesn't matter who you love or how you love. It's just love. Δώσε την αγάπη σου σε όποιον τη χρειάζεται. Δώσ' την.